Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα δούμε αυτό το Glam Μπλε Smokey Eye. Ήθελα πολύ καιρό να δημιουργήσω ένα Royal Blue μακιγιάζ. Περισσότερο μπλε του κοβαλτίου βέβαια μου βγήκε αυτό. Έχω χρησιμοποιήσει την παλέτα της Jaclyn Hill που από ό,τι ξέρω την έχετε αρκετοί από εσάς. Άρα θα μπορέσετε απευθείας από εκεί να δημιουργήσετε αυτό το μακιγιάζ. Εάν όχι βέβαια, οποιαδήποτε άλλη παλέτα αρκεί. Απλή επιδερμίδα λοιπόν σε φυσικούς τόνους, απλά χείλη, nude, αλλά το απόλυτο επίκεντρο είναι τα μάτια. Εάν θέλετε να δείτε πώς το έκανα, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάω με το Bare With Me Tinted Skin Veil της NYX. Με βλέπετε να το χρησιμοποιώ πιο συχνά, γιατί αυτό είναι το δικό μου και το καθημερινό μου. Αλλά κατά τα άλλα, το Born To Glow, καμία σχέση, το προτιμώ πολύ περισσότερο. Αλλά αυτό είναι το no-brainer που λέμε για κάθε μέρα, δεν θέλει καθόλου σκέψη. Το βάζεις, δείχνει φυσικό, δεν σε απασχολεί καθόλου. Το αν θα μαζέψει, αν θα κάνει γραμμές, δεν τα κάνει αυτά γενικά. Οπότε είναι η πιο εύκολη επιλογή. Το έχω μπροστά μου, το βάζω. Concrete, σκιά για τα φρύδια. Τώρα εδώ, αν γίνει και το φρύδι λίγο πιο έντονο, δεν είναι το προσπαθώ εσκεμμένα, αλλά δεν θα μας πειράξει κιόλας, γιατί θα έχουμε βαρβάτο smokey eye από κάτω, άρα και το φρύδι το παίρνει να επεκταθεί λιγάκι. Πάμε στη βάση για σκιά, τη Urban Decay το Primer Potion θα χρησιμοποιήσω. Δεν είμαι on της αλλαγής. Αυτό είναι το θέμα. Αν είχα μάθει να οδηγώ ατμόπλοιο, ακόμα έτσι θα ταξίδευα. Θα έλεγα τι, αεροπλάνα, τι εννοείται. Αυτό είναι κάτι καινούριο, γιατί να το δοκιμάσω. Και πάμε στην παλέτα της Jaclyn Hill, όπου θα ξεκινήσω με αυτό το θαυμάσιο χρώμα εδώ, το twerk. Το απλώνω ακατάστατα σε όλο το βλέφαρο. Το ίδιο θα βάλω και από κάτω. Τα μπλε σμοκιάζ για μένα κολλάνε σε οποιαδήποτε εποχή, και σε χειμώνα και σε καλοκαίρι, και σε λευκή επιδερμίδα και σε μαυρισμένη. Οπότε τώρα που είναι έτσι λίγο ντεμή σεζόν, νομίζω είναι μια χαρά ιδέα. Με ένα καθαρό πινέλο, χαλαρό κιόλας, όχι πολύ σφιχτό, για να κάνει καλύτερο σβήσιμο, θα διαλύσω ό,τι υπάρχει εδώ πέρα τριγύρω, από γωνίες και άκρες και τέτοια. Ό,τι μου ξεφύγει, όπως λέω πάντα, το μαζεύω με το πινέλο της βάσης. Απλώς όλο αυτό δεν θέλω να το επεκτείνω, θέλω μόνο να απαλύνω τις άκρες του, διότι θα βάλω άλλο μεταβατικό χρώμα, που είναι και ένας τρόπος, νομίζω, πολύ εύκολος να φορέσουμε οποιοδήποτε χρώμα που είναι έτσι ελαφρώς πιο παράτερο. Θα βάλω το Bunch. Έχει πάρα πολλά παρόμοια μεταβατικά χρώματα η παλέτα αυτή μέσα, οπότε οποιοδήποτε matte beige ή ροδακινή βάλετε, ακόμα και το butter, ας πούμε, ή το putter. Ναι, δεν έχει σημασία. Το Bunch θα βάλω που είναι ένα matte ροδί. Θα μπει δηλαδή στην κόγχη και θα αρχίσει να ανεβαίνει προς τα πάνω. Το βάζω τώρα αυτό αρκετά ψηλά και θα το βγάλω και αρκετά έξω. Ας τα αφήσουμε εδώ και βλέπουμε που θα πάει. Ό,τι σβήσουμε έχουμε κάνει προς το παρόν είναι για να μην τραβάμε μετά το διάολό μας στα υπόλοιπα σβησίματα. Επίσης, ένα άλλο πλεονέκτημα του να βάλουμε ένα μετεβατικό χρώμα το οποίο είναι αντίθετο χρωματικά από το βασικό χρώμα είναι ότι το αναδεικνύει ακόμη περισσότερο. Αν έσβηνα το μπλε με γαλάζιο, θα ήταν ένα όμορφο μονοχρωματικό μακιγιάζ. Τώρα που βάζω κάτι πιο μπρονζέ, πορτοκαλίζον, καφετί, ακριβώς πάνω από το μπλε, νομίζω ότι το μπλε θα το αναδείξει περισσότερο. Θα βουτήξω και σε μαύρο, εδώ, στο Abyss, και θα το κρατήσω το μαύρο στην εξωτερική γωνία. Πάλι χωρίς σχήμα. Θέλω δηλαδή το μαύρο να χάνεται και μέσα στο μεταβατικό χρώμα που έβαλα τώρα και μέσα στο μπλε. Και το ίδιο μαύρο θα βάλω και από κάτω, κυρίως στη ρίζα των βλεφαρίδων. Για μέσα στο μάτι, για την υγρή γραμμή, θα πάρω τη σκιά Queen, αυτήν εδώ δηλαδή, που είναι ένα μπρονζέ χρυσό, και μία σταγόνα Makeup Blend της Kryolan, και θα δημιουργήσω ένα κρεμώδες υλικό, το οποίο θα είναι σαν gel eyeliner. Εξαιρετική λύση είναι αυτή, αν δεν θέλετε να έχετε όλα τα χρώματα gel eyeliner μαζί σας και να λίγουν και να ταλαιπωρήστε, επειδή είναι και κρεμώδη προϊόντα, μπορείτε να έχετε το Makeup Blend και με οποιαδήποτε σκιά το αναμίξετε, αποκτάτε οποιοδήποτε χρώματος eyeliner. Αν πρόκειται να χρησιμοποιήσετε τη σκιά αυτή για να κάνετε αυτή τη μίξη σε άλλους ανθρώπους, θα ταξίνετε λίγη από την επιφάνειά της πάνω σε μια ανεξάρτητη παλέτα ή σε μια άλλη επιφάνεια, όπως το χέρι σας, ας πούμε, και κάνετε τη μίξη εκεί, όχι απευθείας μέσα στη σκιά. Αλλά αν το κάνετε απευθείας μέσα στη σκιά, επίσης, για να την καθαρίσετε, ξύνετε λίγο την επιφάνεια, τη σκουπίζετε με ένα χαρτί και ψεκάζετε με αντισηπτικό σπρέι ή με ενόπνευμα. Δεν θα σφραγίσει η επιφάνεια της σκιάς, δεν θα πάθει τίποτα, όλα θα πάνε μια χαρά. Η πριγκίπισσα θα πάρει εμένα. Θα σας φέρω λίγο πιο κοντά για να δείτε σε αυτό το στάδιο και να θαυμάσετε τι ωραία χρώματα που έχουμε εδώ. Και προχωράω στο eyeliner, το gel eyeliner, το μαύρο, το οποίο είναι της Kryolan. Το Ebony, με το οποίο θα τραβήξω μια γραμμή εδώ στις βλεφαρίδες, γιατί θα βάλω και ψεύτικες και όλο αυτό, όσο να πεις, διευκολύνει. Διευκολύνει να καθίσουν καλύτερα, εμφανισιακά εννοώ, και να φαίνονται πιο φυσικές. Δεν σκοπεύω να τραβήξω καμιά σπουδαία γραμμή, ενώ να βγαίνει ιδιαίτερα προς τα έξω ή κάτι τέτοιο. Απλώς θα σβήνει εδώ μέσα στο μαύρο που έχω στην άκρη. Το eyeliner μπορείτε να το προλάβετε, να το σβήσετε επίτηδες μέσα στη μαύρη σκιά, να σκουρίνει όλο αυτό. Βάζω μάσκαρα, τη More, της We Makeup.
βάζω και κάτω. Μπλε φαρίδες, θα βάλω τη Scandon από London Copyright. Τώρα με ό,τι έχει μείνει στο πινέλο, θα συμπληρώσω ελαφρώς ό,τι κενάκια μπορώ να διακρίνω εδώ πέρα στο φρύδι. Δεν θέλω και πάρα πολύ ψεύτικο αποτέλεσμα, απλώς σε ορισμένα σημεία που διακόπτεται η ροή, θα συμπληρώσω λίγο προϊόν ακόμα. Συνήθως δεν δίνω πια τόσο ψεύτικο και καλοσχηματισμένο σχήμα στα φρύδια, τα θέλω λίγο πιο ατίθασα. Αλλά σήμερα θέλησα να τα έχω λίγο πιο νοικοκυρεμένα, ειδικά εφόσον έχουμε αυτό το smokey eye από κάτω. Το blending στα μάτια δεν έχει τελειώσει, τελειώνει σχεδόν τελευταίο κάθε φορά. Θα περάσω όμως το concealer πρώτα στην παλέτα της Criolan με τα Dermacolor και θα βάλω αρχικά κάτω από το φρύδι λίγο concealer για να το περιγράψω. Όλο αυτό θα μπει και μέσα στη σκιά. Μας χαλάει λίγο το blending, αλλά θα το φτιάξουμε. Καλά, δεν υπήρχε και κανένα σπουδαίο blending, γι' αυτό δεν ασχολούμαι εξ αρχής. Γιατί αν το κάνω τέλειο εξ αρχής, μετά θα το χαλάσω πάλι με τα υπόλοιπα βήματα. Οπότε κάνω το βασικό άξονα που λένε και συνεχίζω στην πορεία. Εδώ, με αυτό που είναι μια λωρίδα, πρέπει να έρθει να μπει μέσα στη σκιά αυτή. Θα κάνω λοιπόν με καθαρό πινέλο λίγο blending ακόμα και μάλλον θα βάλω και άλλη μία μεταβατική πούδρα εδώ πάνω. Πούδρα κανονική, προσώπου εννοώ, για να απαλύνει τη μετάβαση αυτή. Συνεχίζω λοιπόν βάζοντας concealer και κάτω από τα μάτια και τριγύρω εδώ για να καθαρίσω ό,τι έχει ξεφύγει. Και θα πάρω τώρα τη Criolan πάλι την παλετίτσα με τα κρεμώδη highlighters. Και θα διαλέξω το γαλάζιο. Πού το? Να το. Το γαλάζιο είναι αυτό. Και θα μπει λοιπόν αυτό εδώ μπροστά. Μα τι ωραία αντίθεση τέλος πάντων είναι αυτή του γαλάζιου με το μπρονζέ, το ιριδίζον στην γραμμή των βλεφαρίδων. Προχωράω σε αυτή τη σκιά, την οποία θα αναμίξω με αυτήν εδώ. Δηλαδή είναι μία ασημοροζ, η Obsessed, με την Pool Party. Η οποία είναι πιο τρικουάζ και δεν θέλω καθόλου να πρασινίζει το highlighter που θα βάλω εκεί. Στην ουσία βουτάω σε αυτές τις δύο σκιές για να φτιάξω ένα ασημογαλάζιο με το οποίο θα σετάρω το κρεμώδες προϊόν που έβαλα εδώ, γιατί δεν θα κρατήσει αλλιώς. Έρχεται λίγο και γλυκοχαράζει και στο μπροστά μέρος του βλεφάρου. Τέλεια! Και τώρα με τα υπόλοιπα highlighters, με το σωμόν μάλλον, εδώ πέρα μέσα, θα φωτίσω και όπου αλλού θέλω. Για παράδειγμα κάτω από το φρύδι, την παλέτα αυτή την έχω τώρα πολύ καιρό. Δεν την είχα ποτέ εκμεταλλευτεί στο έπακρο. Και πολύ κακός, γιατί είναι εξαίσια. Οπότε τώρα τελευταία την χρησιμοποιώ όλο και περισσότερο, όπως θα έχετε προσέξει άλλωστε, γιατί δεν λέει τέτοια ομορφιά να μένει στην αφάνεια. Το ίδιο θα βάλω και στην κορυφή των ζυγωματικών. Ιδανικό για ξηρές επιδερμίδες. Οπότε αν ψάχνετε κάποιο κρεμώδες highlighter ή υγρό και θέλετε να μην τονίζει την όποια ξηρότητα του δέρματος, νομίζω είναι εξαιρετικό για αυτό το σκοπό. Και πάμε για contouring. Θα χρησιμοποιήσω την Define από την παλέτα London Copyright, που είναι η καινούργια μου παλέτα για contouring. Οπότε το κουράζω λίγο εδώ αρκετή ώρα. Το ίδιο και στο μέτωπο. Το ίδιο και κάτω από το πρόσωπο. Θα πατήσω και λίγο όλα αυτά που έκανα με το πινέλο της βάσης για να μην ξεχωρίζουν πάρα πολύ. Ούτως ή άλλως δεν είναι να πεις ότι το πρόσωπο μου το παίρνει για πολύ contouring. Και με την πούδρα λοιπόν αυτή, την Divine, η οποία έχει γίνει το τέλειο μεταβατικό χρώμα νομίζω για οποιοδήποτε smokey eye, απλώς θα περάσω άλλη μια φορά την κόγχη. Ίσα ίσα αφαιρεί την ένταση από τις άκρες του χρώματος που μπορεί να έχουν απομείνει. Γίνεται δηλαδή όλο αυτό πολύ πιο σταδιακό. Δεν χρειάζεται τόσα χρώματα, δεν χρειάζεται τόσα πινέλα, χρειάζεται πολύ σβήσιμο. Και πάμε στο αγαπημένο μου Los Angeles μολύβι χιλιών της NYX. Είναι το Graze. Θα το περάσω, μάλλον όχι σε όλη την επιφάνεια των χιλιών, τώρα το αποφασίζω. Μάλλον τριγύρω κυρίως. Αλλά θέλω και πάλι να διαγκώσω λίγο το σχήμα, να κάνω λίγο σαματά. Έχουμε ένα σχήμα αρκετά συγκεκριμένο. Συνήθως εμένα μου τη βαράει, μα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο, γι' αυτό θα σκεφτώ αν θα το κρατήσω. Πάμε όμως στο κραγιόν. Η πρόκληση τον τελευταίο καιρό που κατηχοπάθηκε και δεν χρησιμοποιώ καθόλου χρώματα στα χείλη είναι το πώς θα κάνω nude χείλη με άλλα προϊόντα κάθε φορά. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ από την παλέτα μου με τα κραγιόν. Είναι ένα nude σκοτωμένο, ούτε πολύ πορτοκαλί, ούτε πολύ κοραλί, ούτε προς το μοβ. Όνομα δεν έχει, όπως έχω ξαναδιευκρινίσει. Τώρα το εγγενιάζουμε πρώτη φορά, για να δούμε πώς γράφει. Λίγο και η μολία μου φαίνεται. Λοιπόν, ναι, όλο αυτό που έκανα, αλλά σε πάρα πολύ μικρότερη κλίμακα. Δηλαδή δεν θέλω αυτή την αντίθεση μεταξύ σχήματος και κραγιόν. Με τίποτα, με τίποτα. Έκτακτο το χρωματάκι, αλλά θα το βγάλω. Έκτακτο, αλλά θα το βγάλω. Θέλω να μείνει τίποτα, σαν να πέρασε ώρα. Με το πινέλο της βάσης επίσης τριγύρω. Το ζαλίζω λίγο. Να μην είναι τόσο εμφανές.
και επιστρέφω με την παλέτα του concealer να καθαρίσω τις άκρες που ανακάτεψα. Το ίδιο κραγιόν θα βάλω και στα μάγουλα, με το ρίσκο να δείχνει... Όχι, μια χαρά δείχνει, εντάξει. Νόμιζα ότι θα δείχνει λίγο σκοτωμένο, αλλά τελικά δένει και με τα χείλη και απλώς προσθέτει μια λάμψη ίσα-ίσα. Συνεχίζω στην πούδρα. Η πούδρα είναι πάντα η dry powder της Kriolan. Και τέλος, η La Masca Brown Last Gel. Φυσικά, όπως λέω πάντα, αν θέλετε να συμπληρώσετε με setting spray, μπορείτε. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Εάν ναι, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι. Ό,τι ερωτήσεις, σκέψεις, σχόλια, απορίες και τέτοια έχετε, μου τα αφήνετε από κάτω. Και φυσικά, αν δοκιμάσετε κάτι παρόμοιο, δείξτε μου μια φωτογραφία στο Instagram, γιατί πάρα πολύ θα μου άρεσε να δω τη δική σας εκδοχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!